γιατί και τα πιστεύω πολύ μάλλον καλά να μην δεν θέλω να σας πω σήμερα, είδα το βιντεάκι μου και μου έλεγαν μερικοί να παίξουν 99 και ωραία παιδιά, όποιοι βλέπουν το βίντεο, ποιος θέλει να το φτάσω 100 μέρες όσοι και να μου πείτε λίγο για να με βοηθήσετε και εμένα να φτάσω 1000 μέρες, γιατί θέλω να φτάσω 1000 μέρες. Πού είναι το 99? Ωραία, θα παίξουμε προς 99 όσο ζήσουμε. Ωραία, και πάμε. Θα δείτε 512 μέρες, τον εξωγήινο έχω πάρει. Βοηθήστε με λίγο να φτάσω 1000, θέλω να φτάσω 1000. Θέλω να φτάσω 1000, πάμε με 5. Όχι, με αυτό. Αυτόν εδώ θα πάω. Δεν μπες. Ωραία, θα πάμε με αυτόν εδώ. Καλά, σιγά να μην μπει. Εντάξει, να πάω μόνος μου εδώ πέρα. Ωραία, και όσοι επιβιώσουμε δεν πειράζει. Πάμε. Μαζί με αυτόν είμαι. Για ποιο λόγο παίρνω με αυτόν? Λοιπόν, θα μπούμε και στη Celebrate σε ένα άλλο επεισόδιο. Αλλά βοηθήστε με λίγο να φτάσω 1000 μέρες και να πάω και σπανίδι στο Celebrate. Αν έχει κάποιος να κάνει trade, δίνω radioactive το σαούρ και σατίγια κροκοντίλα και γκράιπους με τους 22 million. Όποιος θέλει, κάνω trade για γκάραμα, γιατί αυτά συνολικά μας κάνουν πιο πολλά από γκάραμα. Αν δεν μας κάνουν θα δώσω πάρα πολλά. Θα δώσω όλα μου τα brain και γκάραμα να ντούντουν, γιατί το γκάραμα είναι το αγαπημένο μου brain στο στυλ brain. Μετά είναι το 6-7. Βασικά, τι λέω, ποιο γκάραμα είναι το αγαπημένο? Το σαγούρι είναι. Το σαγούρι είναι σπάνιο, τώρα δεν ξαναβγαίνει. Τέλος πάντων, εγώ θα φτιάξω ένα map. Σας αρέσει το σκηνό από το 1 μέχρι το 10, πώς το βάζετε? Χαίρομαι πάρα πολύ. Ελπίζω να φτάσουμε γρήγορα 600 εγγραφές μετά από 700, συγγνώμη. 1000, συγγνώμη, κάνω και λάθη εγώ. 700 εγγραφές μετά από αυτό. Να φτάσω πάρα πολύ γρήγορα. Θέλω να φτάσω 800 εγγραφές, 900, 1000. Σε 762 την μούρη μου. Παιδιά, βοηθήστε με λίγο. Μέσα στο εργαστήριο, σε αυτό εδώ. Δεν ξέρω τι κάνεις. Ναι, το μάθα, συγγνώμη. Ναι, δεν το μάθα, δεν θυμάμαι και πάρα πολύ καλά. Δεν θυμάμαι. Είχα δει. Δεν βοηθήστε με λίγο. Πώς το καλό. Μέσα εδώ, πώς το καλό. Μπαίνω, μπορώ να μπω, ξέρω να μπαίνω. Πρέπει να κάνουμε με τα φωτάκια. Πώς το καλό όμως που πάω μετά. Για... Dead. Πρέπει να μαζέψω εδώ τα τέτοια. Dead. Μην πεθάνω κι εγώ την πρώτη μέρα. Πάμε. Αντί προχώρασε πολύ. Μ' ακούτε τώρα γιατί έχω το mic. Μικρόφωνο. Σίλια, συγγνώμη, ακούτε φωνές. Τώρα δεν ξέρω αν ακούτε. Σίλια, συγγνώμη. Η αδέρφια μου εδώ είναι και τέτοια φωνάζει εκεί πέρα και τέτοια βλαγιές. Τέλος πάντων, πάω εδώ στη φωτιά εδώ. Ο Χριστός και τα λιτάκια. Ωραία, βοηθήστε με λίγο να φτάσω 1000 μέρες.
Ελπίζω να προσπαθήσω να σας βοηθήσω και εγώ πραγματικά θα σας βοηθήσω. Παιδιά, να σας δω. Έχετε φτάσει πιο πολλές μέρες από μένα, δεν νομίζω. Έχετε φτάσει βασικά. Αλλά εγώ θα μπορούσα να είχα φτάσει 700 μέρες, 1000 να σου πω. Μην σας πω, αλλά έφταξε εξαδερφή μου και μου το χάλασε όλο. Έπρεπε να το κλείσω, έπρεπε να παίξουμε μαζί. Και κάνουμε και δουλειές εμείς εδώ τώρα. Συγγνώμη τώρα για αυτό ακούγεται φωνές. Είναι μόνος μου. Όχι. Ακούγεται τηλεόραση, δεν ξέρω αν την ακούτε εσείς. Εγώ την ακούω πάντως. Ωραία. Πάμε. Εγώ λέω να βγω τώρα. Ωραία, θα παίξουμε, θα κάνω και βιντεάρες. Θα κάνω βίντεο μία ώρα πώς παίζουμε με την ξαδερφή μου 99 να τη φτάσω 200 μέρες. Είναι ωραία επεισόδια έχουμε. Είναι ωραία επεισόδια. Αχ, μακάρι να είχα μπει σε βίντεο του Γκάζερ. Θα ήθελα πολύ να μου ανεβάσω. Καλό. Για βίντεο εγώ δεν είμαι για τίποτα ρε. Για τίποτα δεν είμαι, όλοι ρε ζήλι θα γίνω. Θα πω λέει, ποιοι είναι αυτοί οι εμφανίζονται από εκεί πίσω, μου λένε, θα γίνω ρε ζήλι πάλι. Ρε ζήλι, πεινάω και όλα σμιχτάει. Οκ, παιδιά, θα σας κλείσω για λίγο γιατί θα πρέπει να φάω. Πεινάω και στην πραγματική ζωή. Όσο επιβιώσουμε, ξέρω εγώ. Και μετά πάμε στη Λεμπρίνρτ. Το υποσχέθηκα, αλλά η βάση μου, το base μου είναι άδειο. Για Reaper αλλά δεν έχω τα λεφτά. Πόσα Reaper θα έχετε κάνει στη Λεμπρίνρτ? Εγώ έχω κάνει 13 νομίζω. Κάπου εκεί πεινάω πάρα πολύ. Shit. Θα πεθάνω τώρα. Είμαι νουμπάς, το ξέρω. Ναι, βέβαια. Παιδιά, νομίζω ότι θα πρέπει να σας κλείσω. Συγγνώμη, σε επόμενο βιντεάκι θα τα ξαναπούμε. Like, subscribe, συγγνώμη, τραβάμε 7 λεπτά, καλά είναι. Συγγνώμη, like, subscribe και θα λέμε σε επόμενο βιντεάκι. Bye. Και έχω δω να μην το ξεχάσετε, bye.